Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σούβλες. Μαζέψτε τις παρέες σας και μοιραστείτε μάγουλα χοιρινά κοντοσούβλι. Μια συνταγή του Γιώργου Καραγιάννη. Φίλος και συνεργάτης του καναλιού μας. Το ψήσιμο καλή μας φίλη είναι η επικοινωνία. Και η επικοινωνία είναι η φιλοσοφία του ψησίματος. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Και πάλι κοντά σας μετά από πάρα πολύ καιρό. Μετά από τη λήξη της καραντίνας, πάλι είμαστε κοντά σας. Και εντωμεταξύ, λόγω καραντίνας, μειώσαμε τα ψησίματα και αυτός εδώ πέρα έγινε μινιόν. Πρέπει να τον ταΐσω πάλι. Έκανε και ένα καλό. Έκανε και ένα καλό. Λοιπόν, πάντως είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι, πάρα πολύ συγκινημένοι, γιατί αυτό το πρώτο βίντεο το κάνουμε στο καινούργιο μας χώρο, τον εκθεσιακό, που βρίσκεται στο εργοστάσιό μας. Έχουμε μαζευτεί εδώ πέρα οικογενειακώς για να εγκαινιάσουμε τον καινούργιο μας χώρο, να εγκαινιάσουμε την καινούργια σεζόν ψιστική, αλλά και τη συνεργασία που ξεκινήσαμε σε αυτό το κομμάτι εδώ του Grill Philosophy. Είναι μια συνεργασία με το φίλο μας τον Γιώργο τον Καραγιάννη, που είναι συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Έχει γράψει 6 βιβλία γαστρονομίας. Το ένα από αυτά το γράψαμε μαζί και είναι 20 συνταγές για μπάρμπικιο. Θα ήταν και αυτός εδώ μαζί μας σήμερα στα γυρίσματα, αλλά λόγω του ότι ετοιμάζει το καινούριο του το μαγαζί. Άνοιξε και λίγο πιο νωρίς από ό,τι. Ναι, λόγω λήξη καραντίνας δηλαδή, οι προετοιμασίες είναι σε εξέλιξη για να είναι έτοιμη τη Δευτέρα που θα ανοίξουν τα καταστήματα εστίασης. Μπορεί ο Γιώργος να μην είναι εδώ, να μην μπορούσε να έρθει, αλλά πήγα εγώ και τον βρήκα στο χώρο του. Πάμε να μας πει και αυτός 2 λόγια για την καινούργια αυτή συνεργασία και μετά θα σας πω τι θα κάνουμε. Πέρασε καιρός. Το επιστέγασμα της φιλίας και της συνεργασίας. Ότι πέρασε ο καιρός φαίνεται από κάπου, δηλαδή. Όχι, ομορφαίνομαι. Μου πέφτουν τα μαλλιά εμένα και βγάζεις εσύ. Έρχονται σήμερα. Λοιπόν, 20 συνταγές για μπάρμπικιο. Το τελευταίο βιβλίο του Γιώργου, σε συνεργασία με μένα, εγώ έκανα τα ψησίματα, οι συνταγές ήταν δικές του. Ένα μικρό βιβλίο, αλλά νόστιμο. Αρκετά νόστιμο. Εσύ το πες αυτό. Σαν και εμάς. Έτσι, λοιπόν, και το πρώτο, Το πρώτο που αφορά τα ψητά. Λουκάνικα και αλαντικά. Ό,τι καλύτερο έχω βρει και έχω διαβάσει σε λουκάνικο τουλάχιστον. Εύχομαι. Έτσι. Λοιπόν, και σμίξαμε εδώ με τον Γιώργο, τον φίλο, ξανά σε καινούργια συνεργασία με το κανάλι για να πάμε το ψήσιμο πολλά βήματα παραπέρα. Θα μας πει ο Γιώργος περισσότερα γιατί οι συνταγές θα είναι δικές του. Ήδη από αυτή τη λίστα που μου είπε και επέλεξα ποιες είναι καλές, που πιστεύω και κατά εμένα για να δείξουμε, γιατί ήταν πάρα πολλά. Υποσχόμαστε ότι θα είναι συναρπαστική η συνέχεια της καινούργιας σεζόν και θα πούμε πολλά πράγματα. Ας μην το πούμε συναρπαστική, να πούμε τουλάχιστον θα είναι πιο νόστιμη. Σίγουρα, αυτό είναι σίγουρο. Λοιπόν, θέλω να μας πεις και εσύ όμως 2 λόγια για όλα αυτά. Καταρχήν βρισκόμαστε στον χώρο, σε ένα από τα 2 μαγαζιά που είναι συνιδιοκτήτης ο Γιώργος και είναι το Brothers στη πλατεία Ελευθερίου Βενιζέλου. Πλατεία Ελευθερίου Βενιζέλου στο Κορυδαλό. Και είναι και σε ένα άλλο μαγαζί, το στο Νονό, στη Λεωφόρο Καβάλας. Είμαι συνιδιοκτήτης, συνεταιράκια μου και καλοί φίλοι. Ο Αλέξανδρος, ναι. 2 Αλέξανδροι, ο Αλέξανδρος ο Μπαγδάτογλου και ο Αλέξανδρος ο Φράγμα. Μάλιστα. Επίσης φίλοι, γιατί πάνω απ' όλα εμείς βάζουμε τη φιλία και μετά όλα τα υπόλοιπα. Έτσι ακριβώς. Και οι συνεργασίες είναι ό,τι καλύτερο πιστεύω στις μέρες μας. Υπάρχει καλύτερο πράγμα. Η ομαδικότητα. Πιστεύουμε στη φιλία και στην ομαδικότητα. Γι' αυτό άλλωστε αποφασίσαμε και μετά από τόσα χρόνια, κάθε μέρα που με ζάλιζες και αυτά λέμε άντε, ας το πάμε μαζί πια. Έτσι. Να μεγαλώσει η παρέα. Να μεγαλώσει η παρέα. Και τώρα που γίναμε 3 στην παρέα στο Grill Philosophy, πώς θα το πούμε. Πώς θα το πούμε, ξέρω εγώ. Ξέρω πώς να το πούμε, η συμμορία των τριών, η συμμορία των ψιστών. Των ψιστών. Πώς θα το πούμε. Η συμμορία του μαύρου κεφτέ. Όχι, θα το αφήσουμε Grill Philosophy
Γιατί η φιλοσοφία, και αυτό μας ένωσε, είναι η παρέα, η καλή παρέα. Η καλή παρέα, Αυτό είναι η φιλοσοφία του ψησίματος. Και είναι κάτι που εμείς θα προσπαθήσουμε να το αναδείξουμε κατά το καλύτερο τρόπο. Θεωρώ ότι αυτό που λείπει από τον Έλληνα. Ναι. Είμαστε φιλόξενοι. Όμως Και της παρέας. και της παρέας. Ψάχνουμε αφορμή για να σουβλήσουμε. Πρέπει να αναδείξουμε την ιερότητα της φιλίας. Έτσι. Η φιλία είναι ένα ιερό πράγμα και σίγουρα και της ομαδικότητας. Κάτι που λείπει από τον Έλληνα και δεν μας αφήνει να πάμε μπροστά. Κάτι που ίσως δεν μας άφησαν μέχρι τώρα. Ναι. Έχεις δίκιο. Από εκεί και μετά. Από εκεί και μετά θα ψήνουμε, θα τρώμε. Όπου την μπορείς θα άρχισε όμως. Τώρα ήταν δύσκολο να είναι στην πρεμιέρα γιατί ανοίγουν τη Δευτέρα, σήμερα Είτε είναι ψήνουμε Σάββατο. μαζί, είτε δεν ψήνουμε, θα είμαστε πάντα Θα μαζί. είμαστε μαζί, έτσι. Αυτό. Είναι το ίδιο πράγμα. Θα κάνουμε μια αρχή αύριο με μια ωραία συνταγή. Να πούμε τι Να θα είναι. ξεκινήσουμε. Όχι, δεν θα πούμε. Θα το κρατήσουμε για Θα το πω μετά εγώ, στη Θα το συνέχεια. πεις μετά εσύ. Έτσι. Θα ψήνουμε και θα φτιάχνουμε και λουκάνικα από αυτά που φτιάχνουμε εδώ και στον Brother. Βασικά θα αναδείξουμε τον ελληνικό τρόπο ψησίματος, που είναι η σούβλα, και θα δείξουμε ότι, θα μας όχι δείξει εδώ μόνο. ο Γιώργος, ότι υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορούμε να σουβλήσουμε, πάρα πολλές παραλλαγές, για να πάμε τη γεύση πολύ μπροστά. Να πάμε το ελληνικό ψητό πιο μπροστά. Έτσι, το ελληνικό ψητό πιο Γιατί ο μπροστά. Έλληνας δεν υστερεί. Δεν έχουμε ανάγκη από τα ξενόφερτα, δεν έχουμε ανάγκη από τίποτα. Σαν λαός είμαστε πολύ νόστιμοι. Και αυτό Σ' θα. όλα. Λοιπόν, σε όλα. Και αυτό θα προσπαθήσουμε να αναδείξουμε, την ελληνικότητα. Και εκτός από το σούφλισμα, τον παραδοσιακό ξυλόφουρνο, τη γάστρα μας, Ναι, ναι, ναι. Τα τόσα δυνατά. πράγματα μπορούμε να κάνουμε. Να αναδείξουμε την κουλτούρα μας. Έτσι, συμφωνώ. Γι' αυτό και είμαστε μαζί, επειδή συμφωνούμε, επειδή έχουμε καλή παρεούλα. Όσες φορές και να έχω ψήσει με τον Γιώργο, έχουμε περάσει πάρα πολύ καλά. Και έχουμε φάει και καλά. Βέβαια, πάντα. Γιατί οι αφοί μαλλιόρα δεν ξέρουν μόνο να φτιάχνουν ψισταριές, να κατασκευάζουν ψισταριές όπως λένε, ξέρουν και να ψήνουν, αλλά το κυριότερο ξέρουν και να τρώνε. Α, ναι. Κανόνισε να μην τη βγάλουμε τη φέτα εδώ πέρα. Πιστεύω να έχει πέσει κάτι απάνω. Εξαρτάται από τη διαγωγή σου, θα δούμε. Λοιπόν, Κάτι θα φροντίσουμε. στην υγειά μας, στην υγειά σας και καλά ψησίματα. Καλά ξεμπερδέματα, παιδιά. Με τον κύριο. Γεια σας. Έτσι λοιπόν είναι τα πράγματα, όπως τα είπαμε με τον φίλο μας τον Γιώργο. Είμαστε χρόνια φίλοι. Είναι πολύ καλός γνώστης του ψητού. Θα το δείτε στη συνέχεια. Και έτσι σήμερα θα κάνουμε χοιρινά μάγουλα με αρωματικό κρασί Βισάντο, γλυκό κρασί. Φαντάζομαι το πιες. Κάτσε να μιλήσω πρώτα. Και μετά- Τρόμαξα. Λοιπόν, θα σας δείξουμε την διαδικασία και τα μπαχαρικά που θα χρησιμοποιήσουμε για να το αρωματίσουμε και στη συνέχεια πώς θα το ψήσουμε, γιατί έχει και στο ψήσιμο διαδικασία αλλά και στο σερβίρισμα. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά βήμα-βήμα. Πάμε να τα δούμε λοιπόν. Θα ανάψουμε όμως και καμιά φωτιά Εννοείται. για τα πιτσιρίκια να φάνε, γιατί θέλουμε 2-3 ώρες διαδικασία. Και εμείς θέλουμε μια προθέρμανση λίγο. Εμείς θέλουμε μια προθέρμανση γιατί Μετά από τόσο καιρό. μετά από τόσο καιρό. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε όλα. Όση ώρα ο Ανδρέας θα τεμαχίζει τα χοιρινά μάγουλα, εγώ θα σας πω 2 λόγια για την προετοιμασία και για τα μπαχαρικά της πρώτης φάσης. Έχουμε και λουκάνικο διαχειρός Γιώργο Καραγιάννη. Δωράκι από την τελευταία μας συνάντηση. Θα το τιμήσουμε, φίλε Γιώργη, να είσαι σίγουρος, και είμαι σίγουρος ότι θα είναι αλφα όπως όλα. Έτσι ακριβώς. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Λεπτομέρειες για τη συνταγή βέβαια θα βρείτε και στο link που έχουμε στην περιγραφή, με όλα μας τα μπαχαρικά, με λεπτομέρεια πώς θα χρησιμοποιήσετε το κάθε μπαχαρικό και όλη τη διαδικασία. Εγώ εδώ τώρα θα βάλω κόλιανδρο, φύλλα δάφνης, ξερά φύλλα δάφνης και ξερό δεντρολίβανο. Και έχουμε και άλλα μπαχαρικά για την πορεία. Λοιπόν, αυτά όλα θα τα χτυπήσω στο γουδί να γίνουν σκόνη και μετά θα δούμε την παρακάτω διαδικασία, το επόμενο στάδιο δηλαδή της προετοιμασίας της μαρινάδας.
Εγώ είμαι έτοιμος. Και εγώ σχεδόν τελειώνω. Τελειώνει και ο Ανδρέας σχεδόν εδώ πέρα. Και μέσα σε ένα βαζάκι θα βάλουμε το κρασί. Και εδώ μέσα θα ρίξουμε όλα αυτά τα μπαχαρικά που έχουμε συνθλίψει. Δέντρο λίβανο, τη βάγια και τον κόλιανδρο. Καλό είναι αυτό να το κάνετε από την προηγούμενη μέρα για να εκχυλιστούν όλα τα αρώματα των μπαχαρικών από το κοινό πνεύμα του κρασιού. Εμείς θα το αφήσουμε ώσπου να συνεχίσουμε τη διαδικασία εδώ πέρα και θα πάμε στο στάδιο του μαριναρίσματος που έχει και άλλα υλικά και θα το πούμε στη συνέχεια. Όση ώρα ο Ανδρέας εδώ πέρα ετοιμάζει λίγο κιμά. Ειδικά για τους μικρούς. Ναι, να ψήσουμε εδώ στη σούβλα. Γιώργη, έχουμε ρίξει ήδη τα πρώτα λουκάνικα πάνω, μίξ, σουβλισμένα το ένα μετά το άλλο, γιατί είναι διαφορετικά. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω τη μαρινάδα. Σε αυτή τη συνταγή θα βάλουμε ελαιόλαδο, έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, το καλύτερο που μπορείτε να βρείτε, να έχει άρωμα, γιατί αυτή τη φορά αυτό ακριβώς θέλουμε. Θέλουμε το άρωμα από το ελαιόλαδο. Ένα καλό ανακάτεμα, τα αφήνετε 5-10 λεπτά για να απορροφηθεί όσο το δυνατόν περισσότερο λάδι και θα πάμε στο επόμενο στάδιο που είναι να προσθέσουμε 3 σκελίδες σκόρδο βάζω για 3 κιλά που είναι τα μάγουλα. Δηλαδή μια σκελίδα σκόρδο στο κιλό. Όπως είπα θα βρείτε αναλυτικά τη συνταγή γραμμένη στο link που έχουμε βάλει στην περιγραφή. Θέλουμε τη μυρωδιά του σκόρδο να την καταλαβαίνουμε ελαφρά. 15 γραμμάρια αλάτι στο κιλό αυτή τη φορά. Το αλάτι είναι το κυριότερο ενισχυτικό γεύσης. Προσθέτουμε το ελαιόλαδο, όπως είπαμε πρώτα, μετά το σκόρδο και μετά προσθέτουμε και ανακατεύουμε σταδιακά αλάτι. Χρησιμοποιήστε καλό θαλασσινό αλάτι. Εγώ βάζω ανθό αλατιού ή αλάτι βράχων. Και τα δύο είναι εξίσου εξαιρετικά. Ό,τι καλύτερο σε αλάτι μπορούμε να βρούμε στον κόσμο και βγαίνει εδώ σε εμάς. Αφού κάνετε ένα μασάζ, όπως είπαμε, θα τα αφήσετε 5-6 λεπτά για να απορροφηθούν όλα τα υγρά αυτά του λαδιού, να απορροφηθούν από το κρέας. Θα περιμένω κι εγώ 5-6 λεπτά και μετά θα πάω στο κύριο μείγμα της μαρινάδας που είναι αυτό που κάναμε με το κρασί βισάντο και τα αρωματικά μπαχαρικά. Λοιπόν, πέρασε ο χρόνος που χρειαζότανε, δηλαδή τα 5-6 λεπτά για να απορροφηθεί το λαδάκι, να δώσει το άρωμα το σκορδάκι και πάμε στο επόμενο στάδιο. Εν τω μεταξύ θα πιούμε ένα κρασάκι. Και εγώ θα πάρω ήδη έτοιμα τα κρασάκια. Ναι, σε αυτά είσαι μανούλα. Μπορώ να πω. Κάτσε να δοκιμάσουμε εδώ και τα λουκανικά για τον Γιώργο. Στην υγειά μας, καλά ψησίματα. Στην υγειά σας, καλή μας φίλη. Καλά ψησίματα με την παρέα σας. Μαύρο μεσηνικόλα, ό,τι καλύτερο έχουμε στην περιοχή μας, μια ποικιλία που την βρίσκουμε μόνο εδώ στην πατρίδα μας και είναι μοναδική σε όλο τον κόσμο. Μαύρο μεσηνικόλα, ό,τι καλύτερο. Στην υγειά μας. Γεια μας. Να πάρω και ένα μυζιδάκι και να προχωρήσω στο επόμενο στάδιο της μαρινάδας. Ωραία το λουκανικάκι, Τέλειο. Τέλειο θα έλεγα. Μπράβο Γιώργο. Μοναδική γεύση που δεν την συναντάς κάθε μέρα στην αγορά του λουκάνικου. Κάνουμε ένα ανακάτημα ακόμα εδώ και μετά θα αφήσουμε το κρέας να ξεκουραστεί για 2-3 ώρες τουλάχιστον και μετά θα το ψήσουμε. Αφού πρώτα το σουβλήσουμε. Εμείς εντωμεταξύ, ώσπου αυτό να μαριναριστεί, θα τσιμπολογήσουμε με την παρέα μας, γιατί η συνάντηση αυτή στο καινούργιο μας χώρο θα είναι μακρά.
Μείνετε μαζί μας για να δείτε τη συνέχεια. Έλα ρε μάνα, φάει άλλο ένα. Να μεγαλώσει ο... Κουράσατε, παιδιά μου. Να είστε καλά, να είστε καλά. Να είσαι καλά ρε μάνα. Να είστε ευτυχισμένα. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε πολύ. Και από εδώ η νέα γενιά, το μέλλον. Ο Ανδρέας εδώ συνεχίζει ακατάπαυστα τα σουβλίσματα. Είχαμε και μια μπριζόλα για την Ηλιάνα που ήθελε μπριζόλα, αλλά επειδή εγώ τώρα δεν μπορώ να ψήσω Εμείς την έκανα κουτουσούφλια. δεν είμαστε για μπριζόλες, είμαστε για κουτουσούβλια. Εύκολα. Τσακ. Κάτσε εγώ τώρα γυρνάω την μπριζόλα για την ξεχάσω και στο τέλος. Λοιπόν, ήρθε η μεγάλη στιγμή, Εδώ πέρα έχουμε σουβλήσει ήδη τα περισσότερα. Μείνανε 2 ακόμα για να σας δείξουμε πώς θα τα σουβλήσουμε. Και εδώ ήθελα να τονίσω το εξής. Έχουμε αφήσει έξω από τη μαρινάδα τα πιπέρια. Έχουμε 4 ειδών πιπέρια. Πράσινο, λευκό, κόκκινο και μαύρο. Αυτά τα βάζουμε ενδιάμεσα στο κρέας και τα κλείνουμε μέσα. Και θέλει πολύ προσοχή στο σούβλισμα, να μην τρυπήσετε κανένα δάχτυλο, γιατί δεν σουβλίζονται εύκολα. Έτσι, δεν σουβλίζονται εύκολα, είναι πολύ σκληρό το μάγουλο. Θέλει προσοχή στο σούβλισμα. Βάλετε τα πιπεράκια εδώ, μπορείτε να σκίσετε και με το μαχαιράκι και να βάλετε τα πιπέρια μέσα στο κρέας. Αυτό θα δώσει μια ιδιαίτερη γεύση στο ψητό. Έτοιμο. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα, πάνω απλώς στη φωτιά και βάζουμε σιγά σιγά να ψήνονται. Και εγώ έτοιμο σήμερα. Και έχει ενδιαφέρον πολύ μεγάλο και το σερβίρισμα στο τέλος. Αλλά και κατά την ώρα του ψησίματος πάλι θα κάνουμε παρέμβαση γευστική. Πάμε στη συνέχεια. Είμαστε έτοιμοι, η φωτιά έχει πέσει αρκετά. Ξεκινάμε το ψήσιμο. Και φυσικά δεν λείπουν και τα λαχανικά, έτσι. Κρεμμύδι, πιπεριά, ντομάτα. Θα τα χρειαστούμε στο σερβίρισμα στο τέλος. Οι μυρωδιές είναι απίθανες. Πω. Με λίγη από τη μαρινάδα που περίσσεψε, με λίγο κρασάκι, μια κουταλιά του γλυκού μουστάρδα παλί και μια κουταλιά του γλυκού μουστάρδα διζόν, κάναμε ένα παχύρευστο υγρό με το οποίο θα λείψουμε στο μέσο του ψησίματος τα κοντοσούβλια. Θα τα δώσουμε έξτρα άρωμα και θα απογειώσουμε ακόμα περισσότερο το τελικό γευστικό αποτέλεσμα. Λίγο ακόμα να ψηθούν και σερβίρουμε. Είμαστε έτοιμοι, τα βγάλαμε και αυτή τη φορά τα αφήσαμε δίπλα από τη φωτιά να ξεκουραστούν που λέμε. Εμένα με ρώτησες όμως, του λίγου πόσο είναι το θέμα. Λίγο ήταν, 5-6 λεπτά. Τόσο φάγαμε πριν. Λοιπόν, θα βγάλουμε και τα κρεμμυδάκια μας. Κόψουμε ζαρμί. Έτσι.
Βγάζουμε την πρώτη φλούδα απ' έξω. Τα κόβουμε και αυτά εδώ πέρα μαζί με τις πιπεριές. Ωραία. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να κόψουμε εδώ πάνω τι λέει? Είναι... Κάτι άλλο, Εμένα μου έρθει εδώ πέρα πάνω η μυρωδιά. Εσύ κάνει τη δουλειά σου, εγώ δεν πειράζει, ένα κομματάκι πάνω. Η γρατιά σου που φαίνεται. Λοιπόν, ναι, αλλά έχασες όμως το καλύτερο. Θα του φάω και το καλύτερο. Δεν ξέρω τι θες να κάνεις. Δεν νομίζω, ξέρω. Γιατί δεν τελειώσαμε. Λοιπόν, αλλά δεν μου πεις όμως. Τι λέει? Ωραίο. Πολύ ωραία. Εδώ πέρα, παιδιά, πάει και άλλα το ρίγανη. Τώρα είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε. Έδωσε το πράσινο φως δηλαδή. Έδωσε το πράσινο φως. Και μπορεί να γίνει και μια βουτιά σε καυτερή πουστάρδα ντιζόν ή σε απαλή. Το κάτι άλλο. Κάτι ασυνήθιστο, Έχει φοβερή υφή. Καλά, η γεύση είναι... δεν μπορώ να την περιγράψω. Θες Δημητράκη να δοκιμάσεις? Έλα. Για πες μας. Πάρα πολύ ωραία. Έχει λίγο φύρο στο λίπος, αλλά αξίζει κάπως. Αξίζει, δεν θα πει τίποτα. Γεια μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας και καλά ψησίματα ευχόμαστε σε όλους σας. Καλά ψησίματα σε όλους. Με καλή παρέα πάντα. Το βασικότερο, Ακόμα το παλεύεις. Πιστάτσι έβαλα στο φαΐ. Τι άλλο. Το φύγω. Θα πάμε και μια φορά εκτός κάμερας. Πάντως και με καυτηρή μουστάρδα είναι.